Ωραία, Ezreal, επειδή Kai'Sa είναι down. Και μετά εδώ οι άλλοι θέλουν να πάνε MF, γιατί ταιριάζει full στο comp τους, αλλά φοβούνται επειδή έχουν αντίπαλο Ornn και Pantheon. Αλλά θα μπορούσαν να το λοκάρουν έτσι κι αλλιώς. Ο Elk είναι confident σε κάτι τέτοια περίεργα. Ή μπορούν να πάνε Jhin απλά. Side. Ωραία. Ο Elk είναι όντως confident σε κάτι τέτοια. Οπότε θα το βγάλει και μετά κλέβουν τον Alistar. Αν κλέψουν τον Alistar, υπάρχει έτσι να πάμε Ezreal Rakan. Δεν με χαλάει καθόλου. Το Annie με τρομάζει λίγο, αλλά πιστεύω ότι ο Rakan εδώ πέρα έχει καλό game. Πας Ezreal... Leona! Οκ, Leona! Λοιπόν, παιδιά, η ώρα πέρασε, αλλά είμαστε εδώ για να δούμε τη μεγάλη παντοδύναμη G2 versus τον BLG. Είναι παντοδύναμη. Doubt. Μπορούν να βγάλουν content. Θα μάθουμε. Ο δράκος είναι infernal. Παιδιά είναι εδώ πάνω. Η δράκη είναι εδώ πάνω. Οκ. Τα feats of strength είναι εδώ. Οκ. Και τα τριαντάφυλλα εδώ. The death set up really nicely. There's going to be a lot of eyes on junglers for both of these teams. You know, international experience here, not there for either of the junglers. Τι άλλο έχουμε. Lethal Tempo Hansama καταλαβαίνει ότι πρέπει να βγάλει damage και ότι θα λακάρουν στο late game. Αν δεν πάει καλά ή αυτός ή ο Caps, το damage τους θα πέσει πάρα πολύ. Αλλά το mid lane matchup καλό για game 1. Κάνουν deny και οι δύο picks που παίζουν και οι δύο. Οπότε πρακτικά από το πρώτο game το mid lane champion pool πέφτει. Διάβασες τι έγραψε εκεί πάνω από τα scores. Τι έλεγε? Πάμε ρε λαμπρό! Οκ, θέλουμε ο Λαμπρόφ να δικάσει τον On. Οκ, μας πήρε την αγελάδα, αλλά έχουμε και άλλα πράγματα. Για το draft του G2 για να δουλέψει, θέλει να πάρουν κάποια kills στην αρχή και να μπορέσουν να κρατήσουν το tempo ψηλό high με τον Ezreal. Αν το game είναι even και οι άλλοι μπορούν να σκελάρουν στο δικό τους ρυθμό, θα έχουμε πρόβλημα. Πρέπει να πιέσουμε, πρέπει να πάρουμε κάποιο kill με τον Pantheon στην αρχή. Το Ezreal Leona βλέπετε πιέζει. Η MF που όταν βγάλει το lifesteal, το Bloodthirster γίνεται πολύ πιο δυνατή στο matchup. Τι skin είναι αυτό στο Rumble? Το Super Galaxy δεν παίζει. Όχι φίλε, δεν παίζει με το Super Galaxy. Παίζει με το Coconut Jungle Rumble. What? Καφέ Cuties. Δεν είναι το Coconut. But it's something we'll need to track. Important to note earlier, Skewmon was spotted on his clear, but so far no concrete information on Beishwan. Ο Rumble θυμίζει νέο boss στο Genshin Impact. Wave Games. I think BLG playing with a little bit higher level of confidence. Yeah. And G2, good brush control from them. Sweep out the ward, continue to poke away here. But it is optional. Ωραία, στο bot το παίζουν πάρα πολύ τίμια. Οκ, έχουν πάρει έλεγχο, τα Mystic Shot. Τα περισσότερα έχουν βρει στόχο. Πούστερ Σενιόρ. Καλησπέρα. Καλημέρα. Μπράβο ρε Skewmon! Insane jungle gap, παιδιά, δείτε πώς του παίρνει το Scuttle. Αυτή είναι η G2 που ήξερα. Wait, υπερχαϊπάρω νομίζω. Πρέπει να τσιλάρουμε. And the Dark Seal picked up here instantly from Caps with the boots. Mirrored. Perfectly mirrored. Yeah, I mean, this is exactly what we're talking about. Both these champs have the Όπα! Ο Broken τι έπαιξε εκεί πέρα, ζεμπεκιά ήταν αυτό? Ισχύει το skin πρέπει να είναι το καφέ Cuties. Δεν το έχω δει ποτέ και πες να το έχω κάνει και giveaway αυτό το skin. Ωραία, ανεβαίνουμε πάνω και όχι απλά ανεβαίνουμε, έχουμε φέρει όλα τα γκάνια. Έχουμε έρθει ρε φίλε με παντοδυναμία. Παίζουμε με το Fog of War και φλασάρουμε, flash έψιλον λέω. Θα μπούμε στο μπουσάκι chat. Φλασάρε του Λαμπρόφ, φάω τον μόνο σου.
Ωραία, κάνουμε και 2 reset. Broken Blade πηγαίνει back με 170 λιγότερα gold, αλλά είναι Ornn, μπορεί να αγοράσει στο lane. Οκ, σουαπάραμε πάρα πολύ νωρίς, όπου καμία ομάδα δεν πήρε πάρα πολλά πράγματα, πιο πολύ ότι πήραν το πρώτο move στο top lane, και τώρα η Leona θα μπορούσε να κάνει κάποιο move και να παίξει με τον Pantheon για το invade, αλλά το invade είναι αργά, ο Xin Zhao έχει πάρει τα camps του, που σημαίνει πως η Leona δεν έχει που να κουνηθεί. Το καλύτερο play που έχει είναι να πάει προς το mid lane και να δώσει πίεση εκεί, αλλά παιδιά όχι, δεν ισχύει, η MF το έπιασε το wave και το πούσαρε πίσω. Αλλά ο Ez προηγείται, okay. Ο Ez έχει ένα healthy lead για τώρα, έχει ένα healthy lead. Πάμε ρε BB. Πάμε ρε BB, silence the haters. Engages are inevitable. Exactly. And we have seen a lot of Ornn Pantheon combinations. Τι κάνει ο Ornn ρε φίλε. Τι κάνει, ο Ornn δεν έχει παίξει με Έλληνα αντίπαλο ποτέ, φαίνεται. Έλα και εσύ. Έλα και εσύ. Οκ, ξέρεις κάτι, μην έρθεις, οκ, συγγνώμη. Ο Bean πήρε 6, έχει το χαλί, θα πάρει και ο Broken Blade 6 μόλις κρασάρουν τα minions. Page 1 είναι πάνω σε Vision, αλλά ο Skewmond έχει φύγει και κάνει πάλι path προς το top lane. Αυτό σημαίνει πως ο Page 1 μπορεί να ξεκινήσει το δράκο αν θέλει. Αν έχει πάρει χαμπάρι ποιο είναι το move που κάνει ο αντίπαλός του, μπορεί. Ο Knight ανοίγει με μεγάλο trade που αυτό νομίζω ότι δείχνει επί 2 ότι θέλουν να παίξουν προς τον bot για το objective. Γιατί τώρα ο Caps δεν έχει πράιο, δεν μπορεί να κουνηθεί, δεν μπορεί να κάνει κάποιο move. Αλλά ο Bates 1 παίζει για το dive και όχι για το objective στη συνέχεια. Οπότε ο Skew ανοίγει trade, ωραίο το sidestep γύρω από το W και τον αφήνει half HP. Παρ' όλα αυτά ο Knight δείτε πόσο έλεγχο έχει. Μόνο με ένα μικρό βήμα που έκανε προς τα δεξιά, έκοψε την έξτρα πίεση. Τι κάνει ο Caps μωρέ! Παίζουνε fight. Ο Skewmond είναι ακόμα ζωντανός, κάνει flash πάνω από τον Bean, αλλά ο Bean μπορεί να πάρει το first blood. Ήτανε close. Εδώ ο Caps έπαιξε στα όρια. Δεν είχε mana να κάνει ulti. Δεν είχε mana να πατήσει ρο. Αυτό νομίζω ήταν το bait. Και μετά πιάνουν τον Skew. Θέλω να δω το replay από το bot side. Γιατί εδώ παίζουμε το fight. Η ulti Ornn τι πέτυχε. Skewmond Intaris. Skewmond Intaris. Χίλια συγγνώμη. Δεν πώς γίνεται ο Kydel να έχει παραπάνω views από τη Riot. Γιατί είναι το main κανάλι ο Kydel πια. Αυτό δεν έχετε καταλάβει. Ότι το main κανάλι δεν είναι της Riot, είναι του Kydel. Αυτό είναι το play πια. And so we'll see if that flash is then punished by a Skewmond Pantheon ult towards him next time the Ornn ult is ready. Would be a little bit dangerous, but Bin now can play around his flash timer. Έχουμε flash mid ενώ η Annie όχι. Ναι, αλλά για να τιμωρήσεις mid lane πρέπει να παίξεις σωστό League of Legends. Για παράδειγμα εδώ Skewmond, αν δει ένα έξτρα βήμα, μπορεί να πηδήξει με το ρο και είναι Pantheon. Μπορεί να πέθανε μία φορά, αλλά το damage του είναι ακόμα εκεί. Και ο Caps εδώ πέρα που σάρει θα κάνει και ένα ε, αν θέλει, καθαρίζει το wave. Ανέμορφα. Χάνει μερικά minions, αλλά δεν μας ενδιαφέρουν τα minions, μας ενδιαφέρει ότι έχουμε τον πρώτο λόγο. Οκ, να παίξουμε στο river. Τους βλέπουμε, ξέρουμε ακριβώς που είναι. Ο Λάμπρος, ωραία τα βήματά του εδώ. Έχει το solar flare, το χρησιμοποιεί. Περνάει double slows, αλλά δεν υπάρχει follow-up και κάνει και το flash του αμυντικά. Γιατί το παίξαμε έτσι? Κάτσε ρε φίλε, εδώ πιστεύω ότι το παίζαμε. Δεν ήμασταν σε κακό σημείο. Οκ, Leona 6. Είχαμε την Aurora να παίζει από το side. Αυτό το play πιστεύω ότι ήταν δικό μας. Και μετά χάσαμε και ένα void. Χάσαμε ένα void, οπότε δώσαμε ένα πίσω για το XP, αλλά μπορούν να πάρουν το point. Ο Bin είναι μπροστά, το περιμέναμε αυτό. Βγαίνει μπόλικο magic resist από τον Broken Blade, αλλά ο αντίπαλός του ξέρετε κάνει, παίζει με Comet και είπαμε ότι το Comet είναι η καλύτερη laning phase επιλογή. Άρα τον ζορίζει λίγο παραπάνω ακόμα. Και είναι το play που αναφέραμε πριν στο mid lane. Το slow θα έρθει, το stun θα ακολουθήσει και μετά το kill φέρεται μόνο σίγουρο. Δεν μπορεί να πάει κάπου ο Knight. Και ο Caps θα καθαρίσει. Σημαντικό kill αυτό για να δώσουμε λίγο extra goal στο mid lane του και να μειώσουμε τη γενική διαφορά του παιχνιδιού, όπου είναι πια το top lane, δεν υπάρχει αλλού.
that we saw earlier on. So Knight also didn't have his flash. So catch in there. Ωραία, παιδιά, για να μην υπερβάλλω. Αν κερδίσουν αυτό το game, πιστεύετε ότι το Pantheon πρέπει να είναι το skin που θα διαλέξει το Skimon για το παγκόσμιο? Όταν το κερδίσουνε. Θα μπορούσε. Του ταιριάζει. Looks like they should be able to do, but the resets are coming in now, so will be the lane swaps as well. As you see the allocations, they're sending Knight up to the top side of the map right now, and Broken Blade matching. Θα πάρουν το Δράκο. Ο Broken Blade ναι, τώρα πηγαίνει πάνω και μετά ο Lambrov είναι κοντά, αλλά δεν μπορεί να παίξει επιθετικά. Έχουμε δει ότι δεν χρησιμοποιούμε τη Λεώνα τόσο για να πάμε ευθεία και να ξεκινήσουμε fights. Πιο πολύ ότι αν πετύχουμε ulti, κάνουμε follow-up στο ultimate. Και εκεί διαλέγουμε το trade. Han Sama έχει το flash του, αλλά ο Lambros δεν το έχει. Και νομίζω πως εδώ θα πεθάνει. Καλή προσπάθεια να περάσουν λίγο damage. Μπορούν να πάρουν το cleanse, αλλά δεν μπορούν να πάρουν το kill με τίποτα. Ο Bean μας καθαρίζει χωρίς καν να φύγει από το bot lane. Και τώρα θα κάνει και teleport top. Οκ, easy peasy. Αυτός ο Bean φαίνεται καλό παικτάκι. The problem is Ben can equalize our other people on your team, and that gets pretty scary, pretty quick. It certainly does. Θέλουμε το Ornn να joinάρει το επόμενο fight. Το χρειαζόμαστε. Ornn να joinάρει το επόμενο fight. Definitely everybody else very, very worried here. Οκ, γιατί πρέπει να κάνει μια καλή ulti να βοηθήσει. Είπαμε ότι θέλουμε να πέσει το damage. Αν το damage δεν πέσει σωστά, δεν μπορούμε να πάρουμε τα fights. Και χωρίς τα fights αυτό το comp δεν σκεϊλάρει πάρα πολύ ωραία. Ήδη η defensive bot στην Aurora είναι κάτι το οποίο καθυστερεί το spike που θέλει να βγάλει G2, αλλά είναι αναγκαίο το συγκεκριμένο, διότι η Anne θα μπορούσε να αμπιουζάρει πολύ περισσότερο κάθε φορά που είχε stun. Ο Ezreal θέλει το Trinity, και είναι το πρώτο σημείο το οποίο μπορούν να πατήσουν λίγο τα κουμπιά τους. Και το επόμενο objective βγαίνει σε 3 λεπτά από τώρα. Ενοχλητική η Άννη. Όποιος παίζει Άννη είναι περίεργος. Αλλά παίξτε το, είναι καλό. Δεν είναι, παιδιά, είναι το πρώτο game της ημέρας. Δεν έχουμε τίποτα. Όι, όι, όι! Του πήρε το flash ενώ παίζει full magic resist. Φάτονα, Broken Blade. Πήρε άγκρο, κλαπ! Big! Solo kill out play. Δεν ήταν worth, αλλά δεν πειράζει. Χαμό το revenge! Μεγάλος revenge μπαίνει στην ώρα που έχουμε fight κάτω στο bot lane. Ο Lambrov για να τιμήσει την εισχώρηση εδώ πέρα από το starters. Oh my god, τους έχουν πιάσει όλους. Είναι 3 άτομα πάνω στο bullet. Πρέπει να κάνουμε flash μακριά. Ο Rengar main μας καντεμιάζει κάθε φορά που υπάρχει μέσα στο stream και τώρα οι G2 πρέπει να πάνε αμυντικά, γιατί μόλις φάγανε ένα clean, πάρα πολύ clean combo wombo. Παιδιά, πιάσανε 3-4 άτομα σε μια γωνίτσα και τους φάγανε όλους. Electric, το είπες ωραία ρε φίλε. Hello Νίκο. Δείτε εδώ. Μπαίνει και πιάνει 4 άτομα knock-up σε 3-man stun. Είμαστε τυχεροί όπου η MF ακόμα δεν είχε αντικείμενα. Κάναμε άρο για το slow. Λέει τι νουμπάδες είστε. Όχ, πάλι πεθαίνει. Τον δείχνουν να γελάει και πεθαίνει. Κάμεραμαν. Είμαστε απλά καλύτεροι, bro. Ο Broken Blade είναι απλά καλύτερος. Όχι. As Elk now also with the BT makes Han Sama's, general strategy in the early game of poking to come out on top. Για να πω κάτι, ο Bean κάνει παραπάνω damage με Rumble. Το είδαμε και χθες αυτό το matchup και σήμερα νομίζω. Και δεν κάνει τόσο damage στο Rumble.
And you can just shred through people. Shredding magic resist for him and Knight. Plus Malignance leaving those patches on the ground that also... Κάνει, ο άλλος παίζει full magic resist. Έχει βγάλει το πιο magic resist item στο παιχνίδι. Με ασπίδα. Και ο Μπιν απλά του ορμάει χωρίς Conqueror, με Comet. Και τον βγάζει εκτός παιχνιδιού. Εδώ, παιδιά, για όσους μπήκατε από το raid, έχουμε ένα giveaway για μια καρέκλα. Οπότε μην διστάσετε, μπορείτε να πάρετε τη συμμετοχούλα σας. Είναι με πόντους. Οπότε αν πάτε κάτω στους πόντους σας, στις Pokeballs και έχετε αρκετούς, μπορείτε να πάρετε μέρος. Αν δεν έχετε, δείτε το stream, μαζέψτε και πάρτε μέρος έτσι. Τελειώνει με το MSI στις 12 του μήνα. Η διαφορά στο Gold είναι 2.400. Και είναι μοιρασμένοι παντού, δηλαδή δεν είναι ότι είναι απλά σε ένα lane, είναι μοιρασμένοι παντού. Κάνουμε σάντο τον Caps, αυτός πάει να πάρει το tower, αλλά στο top lane από ό,τι φαίνεται θα χάσουμε πρώτη το συγκεκριμένο. Πάνε και βαράνε όλοι μας. Τρόμαξα, νόμιζα πήραμε το tower, λέω πώς. Θα πάρουν το πρώτο tower του παιχνιδιού και αυτό τους δίνει τις μπότες. Άρα μιλάμε για upgraded μπότες επίσημα στα πόδια των BLG. Ο Caps βγάζει Ludens, το οποίο είπαμε ότι είναι καλό. Ο Pantheon δεν είναι άσχημα στο game, είναι ψηλό even με το H1, αλλά δεν είναι και πολύ εμφανισμένο στο game. Μέχρι τώρα μετά το play. Γιατί ο Pantheon μετά από το ulti που έκανε στην Nani, δεν τον έχουμε δει να κάνει κάτι άλλο. Παίζουν πάρα πολύ αμυντικά. Αυτό είναι που δεν μ' αρέσει στους καινούριους G2. Όταν χάνουνε, κλείνονται πάρα πολύ. Προσπαθούν να παίξουν αργό παιχνίδι σαν είναι η Genji. Αλλά η Genji είναι τόσο ανώτερη μέσα στα teamfights που το αργό παιχνίδι τους βολεύει. Γιατί μέσα στα fights μηχανικά θα σε κάνουν outplay. Η G2 εδώ πέρα παίζοντας αργά μπορεί να κάνει μηχανικά outplay στην BLG. Τον έχουμε πιάσει, το έχουμε πάρει το Cleanse μέσα στο Pantheon, flash μακριά από τον Elk. Ο Λαμπρόφ ακολουθεί και μετά το kill θα πάει στον Broken Blade από το Sniper εκεί πέρα αλήτικα με το Ultimate. Και τα credits είναι όλα δικά του. Εδώ ο Λάμπρος έκανε το play ρε φίλε, respect, flash μέσα, πήρε την assist. Πρέπει να παίξουμε έτσι proactive με δικά μας plays, να πάρουμε και το tower εδώ πέρα, μην σας πω να κάνουμε και extra dive. Παίρνουμε το TP. Πάμε να φύγουμε. Πάμε να φύγουμε. Ο Broken Blade δεν υπήρχε ποτέ και να πεθάνει δεν πειράζει. Δεν τον θέλαμε έτσι κι αλλιώς. Τον κυνηγάνε. Περνάει το slow. Αυτός που πάει. Ο Vin Diesel που πάει. Bro, Bates One είναι ο Pallet, for real. Απλά καλύτερος. Ήρθε. Μας πήρε το tower στο mid lane και απλά έφυγε πάρα πολύ chill χωρίς κανένα πρόβλημα. Κοίτα, δεν ξέρω αν έπρεπε όντως εκεί πέρα ο Ornn να πάρει το kill, γιατί η ultimate του Han Sama πήγαινε και θέλουμε gold στον Han Sama. Θέλουμε ο Ezreal να κρίσει γρήγορα mana immune, να πάρει τα extra stats, να μπορεί να παίξει fights. Όσο πιο αργά γίνει αυτός, τόσο χειρότερο. Δεν φοβούνται. Όπως το βλέπω, οι BLG παίζουν χωρίς να φοβούνται και αυτό είναι το ατού τους. Ότι έχουν έρθει στο international stage με πάρα πολλή εμπειρία. Ένας παίκτης που δεν έχει παίξει ποτέ, που είναι ο jungler τους, αλλά δεν επηρεάζεται. Βλέπει την αντίπαλη ομάδα και καταλαβαίνει ότι μπορεί να κάνει κάποια περίεργα plays χωρίς να τιμωρηθεί. Επίσης η G2 μπορεί να περάσει, ρε φίλοι, υπάρχουν πιθανότητες. Αλλά δεν είναι πολλές. Αλλά και να χάσει σήμερα είναι το game αύριο με την GAM. Και μην το ξεχνάμε. Το game αύριο τι κρίνεται. Η δεύτερη ομάδα που θα πάει στο main event. Για τώρα, εδώ όποιος κερδίσει πάει στο main event του MSI. Ο χαμένος θα παίξει αύριο για να περάσει και αυτός στο main event του MSI.
Που το main event είναι η T1, η Genji, η Al, η Koi, τα big boys. Ο Caps εδώ θέλει καλή ulti για να φύγει. Θα την βρει ευτυχώς. Φοβόμουν εδώ ότι η Annie μπορεί να κάνει stun μέσα από το ultimate της Aurora και μετά ο Xin Zhao να κάνει follow-up, αλλά ευτυχώς δεν τον βρίσκουν και καίει το Between Worlds. Αλλά μπορεί να φύγει. Hansama παίζει λίγο εδώ πέρα ρίσκι και του φλασάρουν, αλλά δεν μπορούν να τον σκοτώσουν. Promising. Ο Labrov επιλέγει να πάει στον Page 1. Του παίρνει το ultimate και μετά ο Caps έρχεται από την πάνω πλευρά. Ο Page 1 θα χαιρετήσει όσο ο Elk δεν έχει flash. Δεν έχουμε όμως το range, δεν μπορούμε να κάνουμε κυνήγι παρότι ο Skewmont είχε flash. Παίζουμε για το tower και όχι για κάτι παραπάνω. Μπράβο. Οκ, πολύ καλύτερο play αυτό ρε φίλε. Καταλαβαίνουμε ότι μπορεί να γίνει turn. Ο On μπήκε πολύ επιθετικά χωρίς να υπάρχει follow-up και έτσι τιμωρούμε. Teams δεν υπάρχουν, τα NA είναι η Furia και η FlyQuest. Όχι NA, Αμέρικα. Infinity Edge για τον Elk. Χτύπησε 2 item spike μαζί με τον Ezreal. Επειδή είναι 700 gold μπροστά, παρότι έχει πιο ακριβό build λόγω του Infinity. Το κλείνουν μαζί. Ο Κώστας μόλις γύρισε από ποτό και είναι ώρα για BLG vs G2. Παιδιά, ήταν ποτό, έφερε γυναίκα στο σπίτι και της λέει κάτσε να βάλω λίγο stream πρώτα. Περίμενε και περιμένει τώρα η άλλη όσο βλέπει παιχνίδι ο παιχταράς. Πάμε. Respect, man. Ωραίο ult από τον Ezreal. Κάνει αρκετό damage και θέλουν να πάρουν priority στο δράκο κάπως. Ο Broken Blade περπατάει πάνω τους αλλά μπορεί να φύγει μακριά. Καλό ότι δεν θα τιμωρηθεί εδώ, γιατί με το move που έκανε ανάγκασε την BLG να εγκαταλείψει το positioning που είχε προς το δράκο και τώρα η BLG παλεύει πάλι με το wave. Hansama, δυνατό το buffer εδώ, μπορεί να πάρει το combo του on και έχει μικρότερα cooldown στο Hansama από την πετυχαίνει Q, άρα αυτό μας συμφέρει επίσης. Δεν πρέπει να φάμε follow-up. Δράκος είναι δεύτερος για οποιαδήποτε ομάδα, με τον Page 1 να έχει κάνει split από τους υπόλοιπους και να παίζει από την πλευρά που είναι ο Caps. Ο Caps δεν μπορεί να περάσει τον τοίχο, παρόλα αυτά χρησιμοποιεί Caps. Ουφ, ευτυχώς. Ευτυχώς κάνει το ε για να μπει μέσα στο ultimate. Το combo ήταν καλό από τον on. Και εδώ ο Caps δεν ξέρω αν το έκανε θέλοντας ή όχι, αλλά δημιουργεί μια πολύ δυνατή ευκαιρία όπου ο Page 1 είναι low, ο Δράκος είναι free. Θέλουμε το objective, θέλουμε να το κάνουμε. Yes or no, yes or no. Ωραία, φεύγουμε. Ωραία, 2 items caps επίσης με magic penetration πάνω στα χέρια του. Παιδιά, το game δεν πηγαίνει άσχημα. Οκ, μπορεί να φαίνεται άσχημα, αλλά δεν πηγαίνει τόσο. Ο Rumble είναι threat, αλλά μπορούμε να τον καταστρέψουμε. Το LCS έχει συγχωνευτεί. Το LCS έχει σπάσει σε 2 regions. Όλη η Αμερική είναι ένα region με 2 parts, είναι σαν το NBA. Πώς το NBA έχει 2, πώς το λένε, το East και το West, κάπως έτσι είναι και η Αμερική τώρα. Ωραίο flash. Ότι το πήραμε ένα ωραίο flash. Όταν σε ποιον δίνει item, ή στον Ezreal ή δίνεις κατευθείαν στο Void που έχει βγάλει η Aurora. Γιατί είναι το max AP μπορεί να πάρει από item. Ότι είναι αυτό φέτος. Τον Γενάρη. Ον καλά έκανε και έκανε ulti γιατί πήρε free flash. Βέβαια, Χαλό, πού είμαστε? Oh my god, το πήρανε. Δεν προλαβαίνουμε. Αν ο Pantheon δεν κάνει ulti, δεν προλαβαίνουμε. Πρέπει να παίξουμε το fight σε δεύτερο χρόνο. Πριν μέσα ο Alistar, ωραίο combo, έχουν πιάσει το Labrov. Μπορεί πάλι μέσα, Page 1, ανοίγει το ultimate, δεν μπορεί να φάει damage και μετά ο Skewmont αναγκάζεται να παίξει επιθετικά όσο ο Labros πεθαίνει για να κάνει stun πάνω στον Elk. Page 1 κυνηγάει λίγο ακόμα, αλλά με το HP του να είναι τόσο low, βλέπει τι damage κάνει ο Caps. Αν απλά παίξουμε για τον Caps, τα fights είναι ok, αλλά εδώ μας πιάσανε στον ύπνο. Ok, κυριολεκτικά στον ύπνο. Ο Caps κάνει insane damage, ρε. Είναι 2 items επιθετικότατα με upgraded Void Staff που δίνει 50 AP+. Αλλά ήταν κρίμα, μας πήραν τον Atakan κάτω από τη μύτη.
Δεν θα έπρεπε. Είναι λίγο να χαλάσει όλη τη Ornn. Ναι, το θέμα είναι τι έκανες μετά. Οκ, σκέψου ότι με την Annie να μην έχει flash, δεν έχουν μεγάλο engage, δηλαδή το επόμενο engage δεν είναι ο Alistar. Η Annie δεν μπορεί να κάνει follow-up, αλλά δεν έπρεπε να πιάσουμε τόσο στον ύπνο να κάνουμε τόσο κακά reset. Ωραία, στο AD carry μου αρέσει παραπάνω το Pαει που έχει τώρα ο Ezreal. Έχει το extra damage. Ο Pantheon είναι μπροστά, αλλά δεν μπορούμε να το... Εντάξει, τώρα το jungle div σε αυτό το σημείο είναι ψηλό whatever. Και με τα upgrades του Ornn είμαστε πολύ κοντά στο gold. Και ας μην φαίνεται, είμαστε πάρα πολύ κοντά στο gold, γι' αυτό θέλουμε Atakan. Γενικά, όταν έχεις Ornn, αν καταφέρεις να πάρεις είτε Atakan ή να πάρεις τα extra boots, είναι τρομερό plus. Γιατί έχεις gold value από το objective και gold value από τον Ornn, όπου δεν φαίνεται στο scoreboard. Για τώρα τα τριαντάφυλλα είναι 24-14, 24 τριαντάφυλλα δεν είναι πολλά, οπότε το ακούω. Και ο Caps εδώ πέρα μπορεί να σλαμάρει καπελάκι, φιλέ. Πιάσαμε τον Knight. Πιάσαμε τον Knight. Αν πάρουμε το kill για τον Λαμπρόφ, είναι worth it. Ρίχνει την αρκούδα μέσα, αλλά έχουμε πάρει ήδη κάποιον. Πριν μέσα ο Caps. Καλό κόμπο, αλλά μετά ο Elk βαράει σφαίρες και μπορεί να πάρει 2 kills. Ήταν ακίνητος, ρε φίλε. Ήταν η ευκαιρία να πάρουμε από κάτω τον Elk, αλλά δυστυχώς δεν μπορέσαμε να φτάσουμε πάνω του. Φάγαμε την Annie που ήταν καλό trade, γιατί ανταλλάξαμε Λεώνα για Annie που το παίρνεις κάθε φορά. Αλλά μετά χάσαμε και όλους τους υπόλοιπους. Με τον Elk απλά να αφήνει τα χέρια από το πληθυσμολόγιο, να πατάει μόνο το ρο και να βλέπει τους πάντες απλά να σρεντάρονται. Γενικά ο Elk σε αυτό το game είπαμε ότι είναι δύσκολο να παίξει MF, γιατί έχει Ornn, Pantheon, όλα αυτά τα picks. Αλλά είναι, ρε φίλε, πολύ καλός. Εγώ πιστεύω ότι ο Elk είναι ο καλύτερος παίκτης της ομάδας. Και το δείχνει μερικές φορές με το πόσο confident παίζει. Fuck. Δείτε. Stun, ulti, jump, heal. Και μετά ο Elk αποφεύγει το knock-up και λέει fuck it. Παίρνει το flash του Caps, παίρνει μία ζωή, αφήνει τον Broken Blade πάρα πολύ low που δεν μπορεί να ξεφύγει. Χάνουμε και το flash εδώ. Τι μπορεί να είπε το Broken Blade, chat? Τι μπορεί να είπε ο Broken Blade μετά από αυτό το fight? Ο Bateman παίζει καλά. Ο Bateman παίζει πολύ δυνατά. Εδώ είπε τρώμε support gap στα γερμανικά. Ich bin support gappen. It's oftentimes hard to get your full channel ult off, especially if you're playing against a Leona or an Ornn. These champions are exactly what she doesn't. Είναι Ευρωπαίοι. Αν δεις τις κάμερες κάτω, θα καταλάβεις. And locked on him, so that meant those things weren't available to stop it. When Elk did get to start channeling, and as you said, on as well with that CC, able to lock up Caps. So good stuff there from BLG. Ο Μπίνι πηγαίνει να πουσάρει mid lane. Δεν θέλουν να πάρουν ακόμα inhib ή δεν μπορούν να πάρουν inhib. Θέλουν να καθαρίσουν σιγά σιγά και να ρυθμίσουν λίγο παραπάνω τα lanes. Αν δείτε το mid πουσάρει πάνω στους BLG, το top είναι λίγο στο area των BLG. Οπότε πάνε τώρα να πάρουν έλεγχο. Είμαστε στο 28, το red buff είναι το aware red buff, το παίρνουν όλοι. Και μπορούν να έχουν 3 pushing lanes αν το επιλέξουν. Teleport έχει η Annie. Βέβαια, δεν θες η Annie να έρθει με teleport στο fight, θες είτε να κάνει flank, είτε να είναι ήδη εκεί για να φλασάρει μέσα και να παίξει το ρο σε follow-up. Οπότε φαντάζομαι πως θα πουσάρει αυτό το wave και είτε θα κάνουμε rotate πάνω της, είτε θα φύγει από το site και θα κατέβει για να παίξει και αυτή με τους υπόλοιπους. Δράκος σε 4 λεπτά, οπότε αργεί πάρα πολύ. Αλλά πάλι, δεν πιστεύω ότι η Annie θα συνεχίσει εδώ. Για να δούμε. Ανεβαίνουν πάνω τελικά. Ωραία, ανεβαίνουν πάνω. Είναι το άλλο σενάριο που κάνουν move αυτοί προς την Annie, το πρώτο. Και μετά μένει ο Μπιν να μπαφάρει το mid. Άρα θέλουν να πάρουν το tier 2 για να πάρουν gold όσο έχουν Baron. Για να κάνουν το μεγάλο Baron power play. Και ταυτόχρονα
Counter jungle και το red buff που είναι πολύ σημαντικό objective. Το wave είναι εδώ, ο Elk ανεβαίνει, ο Elk είναι αυτός που μπορεί να κάνει damage στον πύργο και κάνει αρκετό. Πού είστε το Michat, καλησπέρα. Μας παίρνουν τα πάντα. Μας παίρνουν τα πάντα. G2 don't have that edge anymore. Every single brush could be a death sentence. Could be the end of game 1 for G2. Playing under so much pressure here is on. Καλό ε, για να δούμε τι θα πετύχει το ulti. Πετυχαίνει τον Elk. On είναι πάρα πολύ low. Σουβλάκι, ultimate Ezreal μπορούν να πάρουν kill. Ωραία. Οι μικρές διαφορές είναι αυτές που μετράνε. Με τον Page 1 τώρα να θέλει να παίξει το fight. Μπαίνει μέσα σε όλους για να θυσιαστεί πρακτικά για τη δικιά του ομάδα. Ο Skewmond πήγε πολύ προωθημένη παλιά, αλλά δόξα τω Θεώ παίζει Pantheon που κάνει ένα ε και φεύγει. Παιδιά, 2 kills. Δεν μας πειράζει αυτό. Καλύτερα να πέσει το tower. Δεν το θέλουμε έτσι κι αλλιώς. Θα ξαναβγεί. Οκ, θα ξαναβγεί. 2 kills. Ο Hans άμα πήρε τώρα το πρώτο του, έτσι. Ωραία, εγώ θα πω κάτι. Ο Broken Blade έχει 3 kills. Αυτό σημαίνει πως είναι ο καλύτερος παίκτης της ομάδας. Σωστά. Σωστά. Μπράβο, Broken Blade. Οκ, κάναμε το Muramana όντως upgrade για να πάρουμε και το Haste. Το Haste. Muramana. Δίνει, ναι, δίνει Haste κάτω. Δεν είναι delusional. Το farm όμως 2-11. Δεν πειράζει και ο Bean το ίδιο έχει. Ο Broken Blade είναι αυτός που σε τραβάει κάτω μαζί του στα σκατά. Λέει δεν θα φαρμάρω, δεν θα φαρμάρεις και εσύ. Και εγώ παίζω Ornn, οπότε με συμφέρει να μην φαρμάρουμε και οι δύο σε αυτό το game. Σκορ 1-1, το βλέπετε δίπλα από τα logo των ομάδων. Το σκορ, θα το βάλουμε και pinned message μετά. Ο Caps έχει καπέλο soon. Και όταν λέω soon εννοώ πάρα πολύ soon. Ή μου φαίνεται. Κοίτα, το ένα play είναι να γυρίσει back, να πουλήσει το δαχτυλίδι και να πάρει ή θα πάρει needlessly ή θα πάρει καπέλο τώρα. Ποιο από τα δύο. Ωραία, πήρε needlessly. Όχι, τι πούλησε. Ωραία, πήρε καπέλο, chat. Έχουμε καπέλο στην Aurora, huge. Δεν κατάλαβα τι πούλησε, αλλά ό,τι και να πούλησε, μπράβο του. Α, τον Dorans. Ωραία, άρα έχεις ωραίο Spike Aurora, ωραίο Spike Ezreal, η MF τους είναι τέρας, πρέπει να την προσέχεις. Δεν ξέρω αν μπορείς να έχεις καλύτερο fight. Ναι, σε λίγο έχει item και ο Ornn, αλλά δεν μπορείς να ελπίζεις για καλύτερο fight, ειδικά με τα upgrades που έχεις και τη διαφορά που είναι αυτή τη στιγμή. Οκ, το Ezreal σου είναι wild και εδώ π.χ. παίζει με στακαρισμένο tempo. Αχ, το θέλαμε αυτό το Q. No, Caps. Ο Caps είναι στο deep web. Come on, man. Μαζεύονται. Ο Caps είναι κάπου εκεί. Παίρνουν μέσα. Αλλά έχουμε μεγάλο κρυάρι το οποίο ταγκάρει και μετά μπορούμε να παίξουμε fight. Τα Qs πετυχαίνουν λίγο τον Bait 1 και του ρίχνουν το HP. Παρ' όλα αυτά πηγαίνουν mid lane para να πάρουν inhib. Έρχεται ο κρύαρος, πετυχαίνει 2 άτομα. Μπαίνει μέσα ο Pantheon. Ο Elk, σκοτώστε τον Elk, φεύγει μακριά. Ανοίγει πάλι τα πιστόλια. Ο Elk είναι για κάποιο λόγο στο full HP σχεδόν, αλλά μπαίνει παρά τον Broken Blade. Μεγάλος παίκτης, μεγάλο αρνί. Είναι πάνω στον Elk. Ένα ακόμα ότο. Ρίξ τον κάτω, ρε μπρο, σε παρακαλώ. Πάμε λίγο. Πάμε ρε αρνί. Ναι ρε φίλε, ναι, το play έγινε. Σας είπα παιδιά, το Spike ήταν καλό, μπορούμε να πάρουμε tower. Wait, we Windows. Το λύγουμε. Όχι, δεν το λύγουμε, chat, δεν το λύγουμε, θα χάσουμε. Δράκο, θα χάσουμε Baron. Πάμε Baron, σας παρακαλώ, please.
Ναι, Nexus! Nexus! Μάμα! Κούρβα, για τσβερτόλ! No! He has to end double TPs. Caps has to 2v1, and even then it's probably not enough. Here they come, the BLG solo laners, Knight and Bin versus Caps. All of these players are MSI champions. Βγαίνει ο Λάμπρος. Βγαίνει ο Λάμπρος. Sorry boys, this is Το personal. wave, το wave. Fuck up the wave. Ένα tower κάτω, περιμένει στο Caps. Δέχεται πάρα πολύ damage. Παίζει μέσα στο δικό του ult, δεν μπορεί να πάρει κανένα kill. Είναι το ace. Λάμπρος, Έλληνας vs Κίνα. Δεν ξέρω αν το έχουμε ξαναδεί αυτό σε κανένα πόλεμο, αλλά από ό,τι φαίνεται θα έχουμε καινούριο. Μπρει πάνω στον Bin, τον κάνει stun. Ο Hans βγαίνει σε 3 δεύτερα. Παλεύει όσο μπορεί ο Λάμπρος, αλλά μετά δεν μπορεί να πάρει το kill. Αλλά θα μας κερδίσει με γαμό το σόι μου, ρε φίλε. Γιατί ρε bro, γιατί end, πάμε πάρον ρε bro. Πάρτο. Κάισα Νίκο. Οκ, με εμπιστεύεστε, όχι. Αν πάρουμε Κάισα Νότ θα πάρουν Μπρόμ. Πάλετ, είσαι ρε φίλε στόκος, αλλά δεν πειράζει. Τι είναι πάνε, πάνε έναν Κάισα. Άκυρο παιδιά, δεν μπορούμε να πάρουμε Κάισα. Έχουμε πρόβλημα. Ζέγερα καν slam it. Hey, το support το βρήκαμε. Οκ, το support το βρήκαμε. Απλά το AD ήταν banned. Έχουμε ένα θέμα, το Κάισα ήταν banned. But support does not get a lot of levels. Yeah, it's to balance out the mid lane role. The scaling is there for champions who get money. This champion doesn't get money. Να σας πω τι. Όχι, το Caitlyn θα έκανε damage εδώ και το Caitlyn θέλω να σκεφτώ αν άκουγα. Μπορεί, στο τέλος έχουμε Sivir παιδιά. Και το καλό θα σας το πω μετά το prediction γιατί έχουμε να βάλουμε predictionάκι. And overall, looking at G2, παιδιά, μην τρέπεστε, βάλτε πόντους έτσι. Βάλτε, μην τρέπεστε, έστω και λίγο. You have to hope that the doubt doesn't set in, but they're taking so much control. They're calling Broken Blade too. They're calling Broken Blade now. Ooh, okay. Τι έγινε? Yeah, they call it. Πολύ hyper ο άλλος. Fine. And to be fair, if there was any teams to just full on 5v5, ξέρω, το σήμα είναι Mountain. And it is like an important defense there because you don't want any extra to deal with on this bottom side of the map. Elkin on here with the double comments, and Elk has gone with teleport on the Varus, so has again another way to get right back. And see, and I think the nice thing about having this much poke on the side of BLG is it will eventually force. Τελευταία φορά όπου ο Λάμπρος έπαιξε Νίκο, έκανε μερικά ωραία plays. Main phase kicks off here, nothing much to report yet. Yeah, I want to see how heavy this bottom lane pushes, because with teleport and having the free base available for Elk, and the double comments, that one going. Αλλά το Sivir θέλει χρόνο. Το Sivir έχει φάει και αυτό τα buffs του, είναι λίγο πιο δυνατό για να βγαίνει από το laning phase. Το W του νομίζω κάνει παραπάνω damage. This game means in the context of G2's history against the LPL especially. It has not been pretty, Kobe. We were very grateful when Team Liquid took out IT for us. 12-26, 17-29. Δεν είναι άσχημο, παιδιά. Για ομάδα από την Ευρώπη να έχει ρέκορντ 17-29 σε wins-loses με την Κίνα. Το ακούω. BLG eliminating G2 the last 3 times they met up in best of series. Each of those series. Δυστυχώς, φίλε, η BLG είναι και αυτή τερατάκια και δεν μπορείς. Αν εδώ πέρα είναι καλό performance από G2, εγώ είμαι χαρούμενος. Δεν θέλω να κερδίσουν 100%. Θέλω, ρε φίλε, να δείξουν ότι μπορούν να κερδίσουν, ότι είναι μια ομάδα όπου μπορεί να γίνει πάλι η δυναστεία που ήταν πέρσι. Γιατί φέτος δεν είναι δυναστεία, τι είναι το αντίθετο της δυναστείας. Δυναστεία αντώνυμα.
And no surprise to see Skewmon pathing down bottom side. We've all seen Beishuan on red side make that dive happen so many times at early levels. Caps, though, gets caught by the flick. A good charm. Oi, oi, oi. Oi, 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 oi. In the 1v1, Knight stands on top. Knights to Leo with the solo. Τσάτ, εφάγαμεν ο λίγον gap εις τον mid lane. That sucks. Ghost flashing out, still rooted up. What are we doing? Τι γίνεται? Γιατί είμαστε χαμένοι? Τσάτ, λένε ότι η ελπίδα πεθαίνει πάντα τελευταία. Και η δική μου μόλις πέθανε. Αυτό σημαίνει ότι έρχεται το τέλος. Ρε, ο Knight έχει ακόμα flash. Ρε, ο Knight δεν έχει πια flash. Μπορούμε να κάνουμε follow-up. Τα σκοτώνουμε αυτά, τα σκοτώνουμε αυτά, τα σκοτώνουμε αυτά. Ποτέ όμως. He does instantly have to blow the flash and even that back up. After the gank, then he goes to put his control ward to have the extra safety though. And it's big for G2 that they get value. Ξέρεις κάτι, ωραίο αυτό που βλέπω, ρε φίλε. Αφήνουμε το Λάμπρο μόνο του να πάρει παραπάνω XP και στέλνουμε το Han Sama να λινάρει με το Broken Blade. Huge W. Οκ, οι δύο περίεργοι μαζί και ο Λάμπρος μόνος του να παίρνει levels. Πάντως βλέπω πολύ swap, έτσι. Οι G2 απλά αποφεύγουν το laning phase. Δεν θέλουν να παίξουν versus αυτά. Όχι ότι ο Jax περνάει καλά, το να swapάρεις ενώ οι αντίπαλοι έχουν Sion είναι λίγο περίεργο από μόνο του, γιατί ο Sion είναι πολύ καλός στο play. Oh my god, Labrov! James! Το kill είναι easy! Τι κάνει αυτός? Bates One τρελάθηκες. Τι flash ήταν αυτό το λεβέντι μου? Δεν έχει flash, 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 δεν έχει flash. Δεν έχει flash! Ωραίο zoning! Πάμε λίγο! Monster! Bro, ο Bates One τι έπαθε? Για κάποιο λόγο φλάσαρε μέσα, ενώ δεν υπήρχε follow-up. Έλα ward, on, έλα βάλε ward, δεν βλέπεις. Ωραία, παίρνουμε kills. Το game είναι σε ένα case σημείο, απλά δείτε τα CS του Sion. Για την ακρίβεια, μην δείτε τα CS του Sion. Για ποιο λόγο είμαστε 15 CS πίσω στο bot, 15 CS πίσω στο top? Bro, αν οι G2 μου στείλουν τα OPGG τους, το πρώτο πράγμα που θα πω είναι φάρμαρε καλύτερα. Oh. That sucked. Ευτυχώς δεν πέτυχε τις πέτρες. Hello Jimbot, καλημέρα. Ευτυχώς δεν πέτυχε τις πέτρες. Skewmon, έχουμε flash, αλλά δεν θέλουμε να πάμε πολύ κοντά, μπορούμε να το πληρώσουμε. Έχουμε φάει και το teleport από τον Varus, που παίζει να πίστευε ότι και η Sivir θα παίξει teleport και μάτσαρε, αλλά για τώρα έχει το δικό του, πηγαίνει κάτω. Είναι κακό. Αυτό με τα CS που γίνεται είναι πραγματικά κάκιστο. Πρέπει να βρούμε παραπάνω resources, γιατί έχουμε πολύ scaling comp, ενώ οι άλλοι έχουν τρομερό mid game. 2 items Varus, 2 items Sion, γίνονται undead από πάρα πολύ νωρίς, ενώ εμείς θέλουμε παραπάνω, ειδικά στη Sivir. G2's decision to split up these lanes. Just give Han Sama an easier time against the Sion, but the struggle early is that Bin, there's no CC on the Sivir. You can't just stop him from forcing those waves in. The TP as well from the Varus means that G2 Ωραία, θέλω να δω πόσοι casters και οι Ευρωπαίοι analysts θα πούνε ότι ο Labrov φταίει, όπου ο Caps έχει φάει solo kill στο mid και το top μου είναι πίσω 20 CS. Οκ, θέλω να δω πώς κατά όλοι οι Ευρωπαίοι analysts θα πούνε ότι φταίει ο Labrov. Περιμένω. Έχει καταντήσει κουραστικό πραγματικά κάθε φορά. Πάμε να δούμε πώς θα παίξουν το map, γιατί εγώ βλέπω ότι ο jungler μας κάνει το red buff πάνω σε ward και έχει φάει collapse. Οδό Bin φλάσαρε πάρα πολύ aggressive και τον πιάνουνε. Ο μόνος τρόπος ήταν να κάνει ultimate πάνω στο W combo, αλλά τον φαρμάρουνε.
Ενώ παίρνει Δράκος Σκάρνερ, μας κάνουν collapse στο jungle. Μπρο, το ονειρικό παιχνίδι, αν είσαι jungle player και το όνομά σου είναι BLG Page 1. Flash. Δεν έχουμε damage. Δεν έχουμε damage και δεν είχαμε heal για λίγα δεύτερα. Πήρανε double flash. Οκ, για την ακρίβεια πήρανε 3 summoners, αλλά χάσανε το kill. Αν φαρμάρει Sivir είναι ok, αλλά θα πάρουμε και ένα void. Μέσα στην πίκρα μας κάτι παίρνουμε και από εκεί. Πίσω Mountain τι δίνει armor και magic resist. Q flash έφαγε, τι έφαγε. Bro, τα ντότζαρε! Αυτό είναι το αστείο, αλλά δεν είχε summoners να το παίξει. Wait, πήραμε 2 void. Δώρο. Οκ, money. Ωραία, άρα τώρα, αν είσαι η Παει, άκουμε λίγο. Δεν πας απλά εκεί που είναι ο Βάρους και του στέλνεις μία ulti δώρο κατευθείαν στα δόντια. Εδώ. Μπαμ! Γιατί πάω mid? Ο BB έφυγε από το lane με Sion για να έχει διαφορά 5 minion. Ρε, έκαναν swap πάνω στο Sion, το swap πάνω στο Sion είναι κουφό. Have done such a good job, constantly hitting their poke, constantly having that pressure. So let's see where this Phi Ahri does go. Δεν είπανε τίποτα για χθες, τι να πούνε ρε φίλε. Το top gap χθες απλά έκλειψε τα βλέμματα. Looks like Skewmond at the moment just farming though. And as we have a break, I think it's important to highlight how effective and annoying Bin has been already in this series. This is a guy who's come under a lot of criticism. BLG as a team as a whole. Ωραία, πρέπει όμως ο Skewmond τώρα να κάνει reset και να παίξει bot. Το tempo αναγκάζει τον Page 1 να ανέβει προς τα πάνω, τα camps του βγαίνουν, οπότε η Παει μου θέλουν να είναι στο bot lane. Cool. Bro, τι βλέπω. Πανεύκολο counter jungle. Οκ, 7 CS μπροστά. Μακάρι να ήταν τόσο easy. Palette. Μερικές φορές είναι. Δηλαδή, να βλέπεις, δες που κάνει recall, ο Βάρους. Εδώ αν η Παει είχε κάνει recall 10 δεύτερα πιο πριν, πού θα ήτανε, πες μου. Επίσης ο Elk ευτυχώς δεν μπορεί να πετύχει change και ο Λάμπρος τα παίζει έτσι, φιλέ. Τα παίζει λίγο περίεργα, περπατάει μέσα από τα πράγματα. Έχουν παντού vision, πού ρε. Από το lane θα έρθει. Θα του καρφώσει Q ulti, πού θα πάει. Ανάσταση Χριστού Θεασάμενη, προσκυνήσομεν μαλάκα. Αυτό είναι τόσο δύσκολο. Αυτό λέω τόση ώρα. Δεν έχει counterplay αυτό το play. Οκ, δεν έχει counterplay. Πας, τον σκοτώνεις, easy peasy, το bot lane δικό σου. Προήγαινε παπάς. Μα ο Βάρους, τη στιγμή που έκανε flash versus Pαει, δεν μπορεί να παίξει μπροστά από το tower. Δεν γίνεται. Πρέπει συνέχεια να είναι ο Σκάρνερ κάτω. Το παίζουμε, σου λέω, πάμε. Η Άρη μου δεν έχει ulti, το έκανε πριν. Πρέπει να παίξουμε λίγο defensive γιατί δεν έχει cooldown στο caps. Βέβαια πετυχαίνει πάρα πολύ damage. Πρέπει μέσα ο Λάμπρος. Triple no cap. Μπορεί να πεθάνει, αλλά θα πεθάνει με το κεφάλι ψηλά. Πού πάει ο κάμεραμαν! Δεν το πιστεύω, φίλε. Ο κάμεραμαν είπε φεύγω. Δεν θα το δω αυτό. Εντάξει, καλό ήτανε. Δεν παίξαμε το επερχόμενο fight. Αλλά στο τέλος, 1 for 1, ο Caps μπορεί να πάρει kill. Ο Han Sama έχει ένα kill στο όνομά του. Το Cal στακάρει. Το game δεν πάει πάρα πολύ άσχημα. Ο Broken Blade είναι λίγο πίσω.
this BLG team composition is when you get that setup on those objectives. Yeah, and well, let's see here. They're going to be a little bit late coming over. Doesn't look like it'll be meaningful. But I have to point out once again, you already did earlier with the bin graphic. He is over 1,000 gold ahead in the top lane matchup. The top lane matchup was going to be big, even though it's not on our screen at the moment. The Scion will be massive. So here's a look at them trying to punish Skewmon. Ο Skewmon το έπαιξε πολύ ωραία με το item. Εδώ φοβηθήκαμε ότι έρχεται ο Βάρος και δεν παίξαμε το play. It was 3 sundered Skyprocs and we come back and Hansama is dead. Elkin on despite us leaving the lane phase are still finding those same advantages. Έφαγε flash W, μα την Παναγία ρε. Έφαγε flash W από την κάρμα και πέθανε. Keep this Sivir down. Another kill. So in addition to Bin with his lead, it is still Elk here on the poke Varus. Gaining that mid lane priority once again, but on the side lanes, G2 kind of hunting. Πρέπει, λοιπόν, αν είχα να μαντέψω, του βγήκε από το side του lane, εκεί που είναι κοντά στο tower, πάνω από τα Raptors και το έκανε flash W. Bro, ο Λάμπρος έκανε predict. Μ' αρέσει φίλε, τουλάχιστον ο Λάμπρος είναι hot σήμερα, οκ, είναι hot. Μπορώ να πω ότι σε αυτό το game έχει παίξει καλά. Οκ, κυριολεκτικά, σε αυτό το game είναι ο playmaker. Όχι, εννοώ ότι έκανε predict ότι θα ανέβει με ultimate, ρε. Δεν έπαιξε στο range της, θα λέγει, έπαιξε στο range της ulti. Σε αυτό το game είναι ο playmaker και τραβάει την ομάδα από τα μαλλιά για να παίξουνε. Brokenblade feeling better about the fight. You highlighted earlier, Jax a little bit more attack speed, more damage in these sustained exchanges. But What not the enough damage fuck? to threaten this Scion, unfortunately. Bro, Jax μου δεν κάνει damage. Νομίζω ότι τον κράζουνε γιατί δεν έχουν ποιον άλλο να κράξουνε. Βας, το Jax μου δεν βγάζει damage. Είμαστε down bad. Ο BB, ρε, ο BB έχει, πώς το λένε, είναι αυτό που δεν μου αρέσει, που κάνουν πάρα πολύ. Οκ. Οχ, καλό. Όχι, όχι, πέθανε. Ρε γαμώ το σόι ρε μπρο. Γενικά, αυτό που δεν μου αρέσει είναι ότι πάρα πολλοί κολλάνε στην ιστορία ενός παίκτη. Το γεγονός ότι ο Broken Blade ήταν επί 2 χρόνια ο καλύτερος top στην Ευρώπη δεν σημαίνει ότι όταν παίζει χάλια τώρα, εγώ δεν μπορώ να πω ότι παίζει άσχημα. Οκ. Αυτό ρε φίλε, και εδώ πέρα από το κάψει. Τρολιά ήταν αυτό. Οπότε πολλοί μένουν, θα κάνεις τον Broken Blade και θα σου πει «Α, ο Broken Blade όμως είχε κερδίσει τους Κορεάτες». Χανσάμα, πώς πέθανες πάλι ρε μπρο μου, πώς, τι έγινε, πάμε λίγο, translation, I don't speak this language, what is happening, βλέπω replay και στο replay πεθαίνει κι άλλος. Τι γίνεται, πώς τα χάνουμε αυτά. Μας ήρθαν στο mid, μας πήρανε 2 towers bro. Έχω μια Sivir που θέλω απλά να σκελάρει και να πάει 3 items. Uses the tether now, knowing the Broken Blade will have no way out. Immediate responses, the flick back, counter-strike blocks some of the damage, but not nearly enough. Ρε φίλε, οι BLG να πάρουν χορηγία από τα Jumbo, αφού έτσι αλλιώς είναι παντού. Δεν γίνεται αυτό. Το top μου παίζει σαν τον είμαι κοτόπουλο. Το mid μου έχει τα ups and downs, δεν ξέρω ρε φίλε, έχει τα ups and downs. Το AD carry μου είναι σαν να παίζει ο Sen του AD carry. Δεν είμαι σίγουρος τι γίνεται. Ο jungler είμαι εγώ. He's literally me. G2 never get to be comfortable. You can always be ahead on tempo because you have that extra TP, and it's just meant that the avenues for G2 are just few and far between. Το damage που δέχεται το Bean δεν το δέχεται. As the dragons continue to stack, we have to see when G2 are really going to fully throw down here. Number 3 looks very dark here, so this might not be the time. 2 items έχει ο Scion. Δεν έχουμε damage για τον Scion. Θέλουμε cleaver στη Vi. 2,5 items στη Sivir. Παιδιά, ο Scion δεν θα πεθάνει.
Οπότε πάμε πάλι turtle mode και ελπίζουμε. Και ελπίζουμε να μην πάει full χάλια, να καταφέρουμε να βγάλουμε τα items και να κάνουμε contest στο soul. Όπου το soul, για κακή μας τύχη, είναι ένα soul που ο Sion το βλέπει και τρίβει τα χέρια του. Γιατί δεν θα μπορούμε να τον φάμε με τίποτα. Το θέμα είναι πως ούτε οι BLG έχουν damage. Τι έχουνε? Sion full tank, Skarner tank, τα λίγια με δεύτερο item Rylai's, lethality βάρους. Οκ. Το damage τους είναι πιο δύσκολο από το δικό μας, αλλά είναι μπροστά. Βας! Wait, όχι. Αυτό το ultimate ήταν λίγο troll. Τι γίνεται, τι συμβαίνει? Τι συμβαίνει? Georgie, τι συμβαίνει? Σκότωσαν το λάμπρο! Bro, what is happening? Ο χειρότερος εχθρός τους είναι ο εαυτός τους, αλλά και εμείς δεν πάμε πίσω. Georgie, ευχαριστούμε πάρα πολύ για τους 2 μήνες. Boy, welcome to the jungle. Τι κάνεις? Πάμε έτσι του, πάμε έτσι του, πάμε έτσι του. Μάγκες μου, τι είδα τώρα? Άντε πάλι. Hey, yo. Θέλω να το κλείσω. Λοιπόν, μάγκες, ποιος ψήνεται να βάλω να δούμε Furia vs. Gam ξανά? Ήτανε banger. Ήτανε banger σειρά. Top. Squid Game Season 3. Bro, σαν το Squid Game είναι και αυτό. Οκ. Απλά οι BLG είναι οι guards με τα όπλα. Οκ. Και οι G2 είναι οι παίκτες που είναι με την πλάτη στον τοίχο και απλά δεν είναι τι κάνουμε. Ο Λάμπρος είναι ο 456. Ο Broken Blade είναι αυτός ο Snitch. Οκ, δεν θέλω να κάνω spoiler, είναι αυτός που έκλαιγε όταν πήγε να πάρει κάτι. Αυτός είναι ο Broken Blade. Αυτό με το κοντά μπορώ. Χανσάμα. Οι ελπίδες μου είναι πάνω σου. Πάμε. Σκεφτούμε ότι είναι τρανς. Μπρο, αυτός ο τρανς ήταν goated. Ήταν fake it. Έχω φάει 5 handmain φαχίτας μέχρι να τελειώσει το MSI. Ακύλιμε. Δείτε damage. Μπράβο Skewmont, μπράβο θηρίο μου. Παιδιά, τι θέση είχα βάλει τον Bates 1 στο tier list? Έκτο. Α, κάτι ήξερα. Nice hinting boy. Δεν τους σπάσαμε καν την ασπίδα. Run, Λάμπρο! Ωραία, φεύγουμε. Είδε season 3? Όχι. Θα κάτσω να δω μόλις κλείσουμε το stream, τώρα κάνω επεισόδιο. Okay, I guess it just ends at that single kill, and since we're still a minute and a half away from the dragon, not gonna have. Ωραία, πήραμε kill, βγάλαμε Infinity στην Sivir. Βέβαια, ο Skewmont πρέπει να σταματήσει να παίρνει kills, γιατί είναι ήδη 1700 gold μπροστά. Οκ, 1700 gold μπροστά είναι πολύ καλά για τον jungler, αλλά δεν θέλουμε άλλα. Οκ, είναι κοντά στο Sterax, ελπίζω να πάει Sterax και μετά είναι full items. Ο BB γιατί είναι πίσω. Δεν ξέρω ρε φίλε, αυτό με τον BB είναι πολύ περίεργο το downfall, αυτό το split, γιατί ξαναλέω είναι τρομερός παίκτης. Ξέρουμε ότι είναι τρομερός παίκτης, δεν νομίζω ότι κανείς αμφιβάλλει για αυτό. Αλλά πάλι. Ωραία, πήρε το... what? Τα chains πέτυχαν. Ναι, ο Λάμπρος έφαγε τα πάντα.
Έφαγε CC στο CC, πιάσαν και τον Skew, είναι και αυτός dead, double kill για το Varus. Η Sivir μόνο να τρέξει μπορεί, γιατί damage δεν μπορεί να κάνει σίγουρα. Εδώ πέρα γρήγορα δάχτυλα από τον Elk. Οκ, πολύ γρήγορα δάχτυλα από τον Elk. Μπορεί να κάνει το outplay και μετά να πάνε soul. Αυτά τα chains. Θέλω να δω το replay. Θέλω να δω το replay γιατί πήγανε όντως max range οριακό. Is more than you could have hoped for the side of BLG. The soul alone would have been plenty, and the gold lead only continues to grow in their favor. Now the value of that soul with so many poke champions, with so many beefy frontliners. Ωραία. Λοιπόν, chat. Θα πεθάνει ο Sion στο game, ναι ή όχι? Γιατί νομίζω πως ο Sion δεν πεθαίνει με καμία Παναγία. Beautiful stuff from Elk there. Evading plus hitting his own ult, set up the seismic shove, set up these counter kills for BLG. Really overall just confidence to re-engage there, not caught off guard. Έχει 3 items με 1111 extra HP, regen soul, 3 γυναίκες στο κρεβάτι του που περιμένουν και 5 hamburgers από McDonald's ειδική παραγγελία. Είναι δύσκολο. Είναι πάρα πολύ δύσκολο. Αλλά τώρα ξέρουμε ότι ο Elk δεν έχει flash. Και με κάποιο μαγικό τρόπο, με κάποιο insane play, μπορούμε να φάμε τον Elk να πάρει extra dash ο Caps και μετά το damage τους πέφτει πολύ. Οπότε σαν 5 καητάρ με Sion, κερδίζουμε. Η διαφορά στο gold δεν είναι μεγάλη, αλλά το θέμα είναι πως ο Sion είναι τέρας. Αυτός ο Sion είναι πάρα πολύ δυνατός. Γιατί έχει μάσκα, καλά κάνει και δεν πάει μάσκα γιατί θέλει να σκοτώνει τα squeezes. Καταλαβαίνει πως αν πεθάνουν τα squeezes, οι άλλοι δεν έχουν damage. Οπότε, αν φάμε γρήγορα τους δύο, μετά έχουμε απλά να καητάρουμε τον Skarner και τον Sion. Γιατί το play για μένα ποιο είναι? Η Vi πέφτει πάνω στον Skarner όταν έχουν πεθάνει τα carries, τον πατάει 3 auto-attacks και ο Skarner χάνει 40% armor. Οπότε μετά βαράει και ο Hans με το last whisper που θα βγάλει 50% armor. Oh shit. Wait. Ο Skewmon στολάρει σε σημείο που οι άλλοι πρέπει να φύγουν full. Μας κάνουν teleport, what? Μπορούμε να πάρουμε κάτι. Ρε μπρο, αυτός είναι μόνος του σε 4 άτομα και τον κοιτάμε. Έχουμε θέμα. Όχι παιδιά, η Sivir θέλει LDR. LDR και ο Θεός μαζί της, αλλά δύσκολο. Είναι η διαφορά του game. Έχουν τον Sion, όπου μπορεί να κάθεται και να κοιτάει 4 άτομα για να το κάνει frontline και δεν μπορούμε να κάνουμε καν move. Έχουν κάνει teleport στο base. 4 άτομα στο base και εμείς δεν μπορούμε να κάνουμε ούτε ένα mini play για να πάρουμε κάτι πίσω. Απλά είμαστε με τα χέρια κάτω. G2 do have a scaling angle. They just don't have the time to do it. So that's why you see the flank. Maybe it's for a Baron steal, maybe it's for the hope of a team fight. But after the early game went the way it did, with G2 ο Elk να τσένει έχει πετύχει, αλλά ήταν αυτό που μέτρησε. Ήτανε winnable. Αυτό το draft, να ξέρετε, ήτανε πάρα πολύ winnable. Ακόμα είναι winnable. Έχουν πολύ καλά picks αν το game πάει even. Αλλά η διαφορά ήταν πολύ μεγάλη πάρα πολύ νωρίς. Δηλαδή εδώ, αντικειμενικά το play θα έστελνε να τη Vi να κάνει flash ulti smite το Varus, να πεθάνει η Vi από το ultimate του Skarner, αλλά να πάρει η Yari kill στον Varus, να το κάνει one shot. Δεν ξέρω. Το μόνο play που βλέπω σε ένα μεγάλο misstep, όπου δεν θα είναι γκρουπαρισμένοι, θα είναι λιγότερα. Να αυτό, βλέπετε, αυτό εδώ πέρα. Αυτό πήγαν να κάνουν, ok. Αλλά είναι γρήγορος ο άλλος, δε φίλο. Ο Elk δεν είναι μπας. Ποιον πιάσαμε, τον Λάμπρο. Καλό, παίζεται. Τον πιάσαμε, πάμε μέσα με τον Gaps, παίρνουμε το kill, το fight παίζεται. Πάμε.
Broken Blade ταγκάρει, μπαίνει μέσα με το stun, μπορεί να πάρει λίγο heal, αλλά είμαστε disconnected. Δεν κυνηγάμε το ίδιο target, οι μισοί παίζουν στον on, οι μισοί παίζουν στο backline. Ας το έχουμε το charm. On θα πεθάνει. Ο Caps όμως δεν παίρνει dash. Το fight είναι 3v3. Βλέπετε, είναι playable. Oh boy, θέλουμε τη Vi όμως εδώ. Αφού η Vi δεν βαράει το tank, δεν μπορούμε να το φάμε. Θέλουμε την Vi να βαρέσει 3 φάπες στον Sion. Αλλά βλέπετε, ήταν το μόνο play που είχανε, αλλά παραλίγο να το βρούνε. Δεν μας λήγουν έτσι. Δεν νομίζω ότι μας λήγουν. Η Sivir είναι ακόμα εκεί. Οκ, το παρακάνουνε, για να πω την αλήθεια μου. Νομίζω πως το πηγαίνουν πάρα πολύ deep. Sivir, τι κάνει ο Sion, ρε. Ο Sion τι κάνει, γιατί ήταν καρέ. Πιάσαν τον Hans, δεν το πιστεύω. Δεν το πιστεύω, μπρο, πιάσαν τον Hans. Χάνουμε από μαλακίες, ρε παιδιά, το καταλαβαίνετε, χάνουμε από μαλακίες. Το last game από μαλακίες, αυτό το game από μαλακίες, μπαίνουν μέσα. Τελευταία ελπίδα. Δεν έχουν damage. Η Άρη δεν είναι καν εκεί. Η Άρη είναι στον άλλο κόσμο. Πώς χάσαμε εδώ. He's thinking the same thing. He's like, how am I going to stay safe? Twisted Fate is going to come for me. Okay. Ωραία. Νομίζω πρέπει να πάρουμε εμείς Lucian ή να πάρουμε Zaya απλά. Όχι, Zaya την μπανάρουμε Zaya, what? Ωραία, μπορούμε να πάρουμε εμείς Draven. Αν το στείλουμε κάποτε. Ωραία, Lucian Draven. Δεν μου φαίνεται πολύ confident ο Hans. Δεν μου φαίνεται πολύ confident. Ναι, νομίζω πρέπει. Παιδιά, νομίζω πρέπει. Αι, κοντροβάχο. Επιτέλους κάποιος πήρε Olaf. Επιτέλους κάποιος πήρε Olaf. Οκ. Επιτέλους. Πόσο καιρό το παρακαλάω. Δεν ξέρω, παιδιά, το Draven θα μου άρεσε πάρα πολύ. Hey, we're gonna select one lane to focus on. We're gonna do the Draven and the Olaf. I guess they decided. So they're gonna have the Senna scaling, which was nerfed. So the not gonna scale as quickly with the Soul generation. I believe it was 14 down to 10. Yeah, they reverted it once people figured out that static was a good. Δράκος είναι Mountain. Mountain. All of BLG moving down. Locked in the cage briefly, not unstoppable yet. What the fuck? Already down, BLG. They see the angle. Oh, yeah. There's a word. Holy. And now I'm glad we got our little speech out right before. Yeah, well, that nice might be bit of a kill. caster curse, Kobe. It's hard to say, but it certainly feels pretty damn close because now not only is the pressure on. Sattel να κλάψει. Triple spellbook, buddy. That's what a spellbook buff will do for you. Look, all I'm saying is I don't think the odds can get more stacked against them at this point. Μαλάκα ο Βατάρης έχει μαλντάρει. Όχι ρε φίλε, όχι, και τώρα έχει μπότες. Και τώρα έχει μποτούλες. You can see though that he has slightly delayed his own stacking as level 1 cage not as good in the 1v1 matchup. Yeah, and doesn't get any, extra AP either with that thing. But can put circles on the ground, and he's got his extra boots with the first blood money. So the first blood money going into εδώ οι μπότες είναι όντως money. Okay, got it. Κάνει πάνι στο early. Ναι, αυτό εννοώ, γι' αυτό το Senna δεν μου άρεσε.
Αλλά αν σκυλάρουνε μπορεί να δουλέψει. Αν παίξουμε με τα globals μπορεί να δουλέψει. Έχουμε καλό punish στο top lane. Δηλαδή πρέπει να σκεφτούμε ότι το 3-man dive στο top με ulti trundle είναι πάρα πολύ καλό. Γιατί έχουμε stun card, ulti trundle και ο άλλος απλά δεν μπορεί να παίξει το game. Πιν! Πατώνεις! Σε βλέπω να ζορίζεις σε λίγο λεβέντι μου με τον κροκόδιλο. Τι γίνεται? Λήξτε το. Είμαστε double CS μπροστά. Λήξτε το. Ναι, το Σένα παίζεται ακόμα. Δεν είναι όσο insane όσο ήταν, αλλά είναι ακόμα καλό. Οπ, free stack. Το AD carry μου έχει 5 stacks. Ελκ, τι κάνεις εκεί, γιατί κάνεις banana το cosplay vs Chili κάτω από το tower? Τι γίνεται? Θα παίξουμε το game. Τους έχουμε εκεί που τους θέλουμε, μαλάκες. Τους έχουμε εκεί που τους θέλουμε, μην μασάτε. Δείτε εδώ, παπ. Πάρ' την κάρτα, δώρο. Για την γενέθλιά σου. Παιδιά, έκανε 0 δεύτερα στάν. Τι έγινε? What? Value. Ωραία, μήπως να φύγουμε γιατί ξέρουμε ότι η Poppy έρχεται. Opinions? Ρε φίλε, αυτός ο Renekton το παίζει σαν επαγγελματίας. Ωραίο έψιλον. Αλλά έχουμε φριζαρισμένο wave στο top. Αν είχαμε πάρει flash θα ήταν πάρα πολύ bonus. Αλλά δεν το καταφέραμε. Σταματάμε το tempo εδώ πέρα του Page 1. Δεν τον αφήνουμε να κάνει recall. Αλλά μας κλείνουνε, παιδιά, θα μας σκοτώσει. Μας χάρισε, επειδή δεν ξέρει που είναι ο Trundle. Οκ, μας λυπήθηκε. Ευτυχώς. Κάτι μπατώνει ο Bean. Ρε, ο Bean τα έχει πιει όλα. Λέει, ποιος είναι αυτός? Δεν είναι ο Broken. Broken Blade, κάνουμε recall, μην πεθάνουμε και εκεί με ζελί. Ωραία, listen. Πρώτο item, steel caps. We win those. Οκ, πρώτο item και εμείς steel caps στον Olaf. Easy game. Στο bottom wave που σάρει πάνω μας δεν χρειάζεται να βιαστούμε απαραίτητα για να παίξουμε κάτι. Αν πάρουμε stacks, πήραμε stacks. Αυτά είναι bonus. Είμαστε CS πίσω, αλλά έχουμε και wave να πιάσουμε, οπότε εντάξει είναι λίγο fake. Ωραία, το stack θέλουμε εδώ. Αχ, βλέπετε τώρα, βαρέσαμε 2 auto attacks, 2 διαφορετικά champion, δεν πήραμε stack. Αυτά τα stacks είναι αυτό που λέμε ότι η Σένα στακάρει αργά μερικές φορές. Τα θέλουμε. Okay. Θα πάρουμε heal. Chat, είδαμε τον Rakan να καίει flash. Είδαμε τον Rakan να κάνει επιθετικό trade πάνω στη Σένα και να της παίρνει το flash ή δεν το είδαμε? Εγώ δεν το θυμάμαι. Οκ, γιατί έχουν ανταλλάξει flash αυτοί οι δύο? Lingers bot side, so there's a doubt in BLG's mind that he may have started Dragon. We saw the pings there on the minimap, but then he shows for that brief moment the ward around red is up. Απλά να ξέρετε, δεν έχουμε flash στη Σένα, οπότε η Σένα κινδυνεύει λίγο, δεν έχουμε flash τώρα καν. Ο Base 1 είναι μπροστά στο XP, δεν έχει camps. Το θέμα είναι πως επειδή δεν έχει camps μπορεί να παίξει το map και εμάς θα σπονάρουν πιο αργά. Οπότε εδώ, unironically, το camp που κοιτάμε με πάρα πολύ μεγάλη προσοχή είναι το Scuttle. Γιατί ο Bates 1 παίρνει 6 στο Scuttle. Και εμείς παίρνουμε 6. Οριακό. Αλλά το camp που κοιτάμε είναι το Scuttle. Όποιος το πάρει βγαίνει με advantage. Χαλαμπόρο! Ο Twisted Fate μου θα έρθει. Δεν νομίζω ότι μπορεί. Βλέπετε, είναι τόσο σημαντικό. Αν πάρει το smite το κερδίζει. Πάμε. Ο Twisted Fate πρέπει να έρχεται. Όχι το κάνει. Πιν! Low key το κέρδιζες. Αλλά μπεϊτάρει το Ragnarok. Και εδώ ο Λάμπρος τρέχει να σωθεί γιατί έρχεται η Poppy με το καινούριο ulti της και πάνε να μας κάνουν dive. Ο Twisted Fate πηγαίνει bot.
they know they can try and finish this play. Elk locked up for a moment. Hansama trying to step forward. They don't have the damage. The cleanse from Elk just allows him to walk that little Not bit extra good. away as Broken Blade will block. Είχε flash, παιδιά, δεν κινδύνευε καν. Walking into the wave. Poppy goes out. Whee! Τρέχει με τον Ghost. Από την άλλη! Μας φάγανε. Όχι ρε φίλε, ήταν close η ασπίδα, δεν ξέρω αν βοηθούσε. Ο Twisted Fate θέλει να κάνει. Σίνεμα! Οκ, αν δουλεύει, δουλεύει. Δεν έχω κανένα αντίρρηση, πέθανε από το tower. Μπρο, απλά τρέχω το ευθεία. Ξέρει ότι έρχεται, δεν νομίζω ότι το βλέπει. Μπορεί είναι ο Βρακάν. Αν σωθούμε θα το... Καλό. Ωραίος ο Caps. Κάνει το dive, παίρνει το kill, παίρνει το wave. Τόσο σημαντικό ρε φίλε. Και το τι χάνουμε εμείς, το Broken Blade. Μία Δευτέρα λέγεται αυτό. Πολύ ωραίο dive. Οριακό dive, είχε πάρει ignite από το spellbook. Και γνώριζε πως ο αντίπαλός του δεν έχει cleanse, οπότε δεν μπορούσε να βγάλει το... Worth. Οκ, W worth. And I think more than that, just good to have the confidence. You go for an aggressive play like that tower dive last game, completely whiffed. Ωραία, και η Σένα ήρθε στα Voids. Αχ, να πάρει λίγα stacks ρε φίλε. Οκ, είναι free stacks. Εδώ πέρα δεν το πιστεύω ότι βγήκε αυτό. Γλιτώσαμε οριακά έτσι. Ο Elk εδώ το είδε το kill. Τη γλιτώσαμε οριακά. Εκεί πέρα ο Caps πήγε για μπλε κάρτα για να κάνει extra damage. Αι, έτσι έμεινε ο άλλος. XP, παίρνουμε level 8, δεν είμαστε πάρα πολύ πίσω. Anyways, back to our stacking comparison though. Senna here, just at the 26, Veigar up at 79 already here. Κάτσε ρε, ο Veigar έχει ήδη 80 EP for free. Στα 80 CS έχει 79 stacks. Δαίμονας. Η ερώτηση είναι, θα κλείσει το Seraphs ο Veigar ή θα πάει Rod of Ages, καπέλο π.χ. Δεν χρειάζεται να κλείσει το TR. Από ό,τι έχω δει πάρα πολλοί Veigar παίρνουν TR και το αφήνουν TR μέχρι το τέλος. Το πήγε μπλε κάρτα, δεν είχε μάνα. Μπορεί, θα το ξανάβλεπα. Δεν έχει flash αυτός. Άρα είναι κακό slice and dice και είναι dead. Γιατί ουλτάρει ο Q και μετά κάνει one shot το Olaf. Αλλά το ξέρει. Πρέπει να το ξέρει ότι η πίεση είναι στο top lane. Γιατί οι άλλοι δεν κάνουν contest, είναι εξαφανισμένοι και είναι προσαρτισμένοι και η Senna. Οπότε το Tround δεν έχει λόγο να παίξει στο Δράκο. Ωχ, είχαμε cleanse φίλε. Τι cleanse, άγιο είχαμε δίπλα μας. Η επιλογή του Summoner εδώ έβγαλε mad value. Those buffs to Spellbook were quite big. Yeah. Very clearly, the balance team is like, please play this. and pros have answered, sure. Yeah, we're getting 2 to 4 Spellbooks per game, which is a lot for a single keystone that doesn't provide damage. I think my favorites are when supports do teleport plays with them. Obviously, this time around, like that teleport play didn't get anything. Δεν σκοτώνουμε εδώ, αλλά ό,τι και να βγάλουμε είναι ok, γιατί ζωνάρουμε από το wave. Αλλά βλέπουμε ότι στο top κάνουμε recall. Θέλουμε να αγοράσουμε και μετά TP. Κάνουμε TP bot lane. Παιδιά, τρέχουμε το πρώτο tower. Οκ, δίνουμε gold στο Renekton για να κάνουμε fully overload το bot side. Πώς μας φαίνεται αυτό? Με άριστα το 10 πόσο βάζουμε σε αυτό το play. Οκ, αν μπορέσουν να καλύψουν top. Το ακούω. Το θέμα είναι πόσα πράγματα θα πάρει. Ο Renekton κάνει recall. Δεν πήγε άσχημα. Δεν πήγε άσχημα. Ο Renekton πήρε ένα plate, ενώ οι άλλοι πήραν tower στο bot lane. 600 gold μπροστά η Senna. Με static sieve και καλό farm. Χάνουμε ένα camp, αλλά μερικά πράγματα πρέπει να τα θυσιάσουμε.
Δεν ξέρω αν το έπαιρναν, γιατί εδώ πέρα επειδή έκανε TP ο Olaf, η Kai'Sa απλά έκανε recall, γιατί είπε δεν μπορώ να κάνω contest, φεύγω. Οπότε το play τους ήταν ή να φέρουν το Renekton κάτω ή να κάνουν concede εδώ πέρα το play. Θα ζήσει. Όσο φάει flash ulti, δεν ξέρω. Ευτυχώς δεν έφεγε damage από το W, θα ήμασταν πολύ πιο στενά. Αχ, το Arel έχει πάρα πολύ δύσκολο game. Okay. Είναι το να παίξεις μέσα στο cage, το να παίξεις μέσα στην Poppy, θα σε δυσκολέψει καθ' όλη τη διάρκεια του παιχνιδιού. The teleport answer from Knight to get back up there. Senna is squishy, so είναι τρελό ότι βλέπουμε τον Knight να παίζει Veigar. Μας γλεντάνε με περίεργα picks. Εντάξει, όχι γλεντάνε, αλλά καταλάβατε. No? Senna can use move speed as well to avoid cages, but if you ever get locked up by Veigar like that is the exact champion that you want to blow up. That is the squishiest champion. Όσο το backstage, όσο το έχει βγει από την εδώ καιρό. You can see obviously the cleanse coming in for on as well, so doesn't have the flash, but will be that much harder to lock down. You've seen Labrov has been able to catch him out many times. They just really cannot finish the kill just because of how slippery that champion is. And additional Mikhail's on top of that. I think a good recognition from the side of BLG that the Ωραία, το ότι έχει κλείσει πρώτο item, τώρα πηγαίνουμε για Lich Bane. Έχουμε πει Rapid Fire Cannon Spike, είναι πάρα πολύ καλό, ειδικά στο combo που έχουν οι άλλοι. Πρέπει να σκεφτούμε, παιδιά, τι δεν έχει η BLG, τι της λείπει. Οκ, γιατί υπάρχει κάτι που της λείπει και δεν το έχουμε σχολιάσει. Της λείπει Mad Range. Οκ, είναι πάρα πολύ short range. Όλοι τους, Kai'Sa, Veigar στα carries. Οπότε, στα extra stack Senna, στο Rapid Fire Cannon Twisted Fate, έχουμε πάρα πολύ range να παίξουμε με αυτό. Του τύπου πάνε να μας πειράξουνε, stun card σε Q auto Senna, σε λίγο παραπάνω damage με το root, τους βγάζουμε εκτός. Εδώ ο Caps έχει flash, αλλά δεν μπορεί να το κάνει. Το περνάει τελευταία στιγμή, αλλά υπάρχει το cleanse και μετά ο Elk μπορεί να πάρει το kill. Τρίτο για την ομάδα των BLG. Σε ένα βαρβάτο all-in. Τους δίνουμε το kill εδώ, αλλά παίρνουμε πίσω 2 flash και ένα cleanse. Θέλουμε το scale, θέλουμε τα range items και να παίξουμε με αυτά, για να απειλήσουμε με αυτά. Oh, nice cage. Actually, ωραίο cage. Παιδιά, ζορίζουν όμως. Δείχνουν λίγο το επίπεδο. Η G2 είναι ακόμα λίγο μπροστά στο gold, αλλά είναι και το fake gold refill που έχεις με τον DF. Και δεν μετράμε το insane passive που έχει ο Veigar με τα 151 stacks. Που είναι νομίζω αρκετά μεγαλύτερο gold value από το stats που έχει τώρα η Senna. Oh, send it. Χάσαμε ulti, αλλά μπαίνουμε ακόμα. Θα πάρει το heal, παιδιά, είναι επικίνδυνο. Γιατί παίζουμε με το Broken Blade, ρε φίλε! Μην παίζετε με το Broken Blade, είναι το παιδί που φέρνει την μπάλα και παίζουμε μαζί του επίτηδες. Όχι, ρε, πρέπει να πάρει την μπάλα και να φύγει. Τι εννοείς? Άσε τον Olaf στην άκρη. Είναι shit. Ο Twisted Fate τα τελευταία 2 λεπτά τα πέρασε γκρι οθόνη. 2 λεπτά ο Twisted Fate μου δεν παίρνει resources. Πρέπει να φλασάρει, είναι dead. Πριν 1 λεπτό ήμασταν 1000 gold μπροστά. Οκ, το τέλος ήρθε πριν καν προλάβω να πω κείμενο. Ξέρετε κάτι, ευτυχώς έχουμε την Koi, που η Koi είναι ομαδάρα, θα μας σώσει, right? Φίλε, εδώ, γιατί να το στείλεις όμως, γιατί βιάζεσαι? Θα μου πεις, έχεις TF, θες να μπιουζάρεις global. Η πλάκα είναι ότι βλέπουν τον Bates One να έρχεται έτσι. Ότι βλέπουν την Poppy να έρχεται πάνω τους με το ulti TF και δεν κάνουμε react.
Then in the mid lane, it's just more brutality. There's nowhere you can go. I don't care where you're flashing. Don't know where you're going. That Veigar ultimate is in the air. Κοίτα, εδώ θα μου άρεσε το game με διαφορετικό bot lane, το είπα και πριν, okay. Θα μου άρεσε αν δεν είχαμε αυτό το bot. Γιατί τώρα, τι κάνουμε, δραφτάραμε όλα Trundle και δεν μπορούμε να τους χρησιμοποιήσουμε. Γιατί, όπως είπαμε, TF και Senna δεν κάνουν damage. Δεν μπορούν ακόμα να κάνουν damage, ρε φίλε, και δεν μπορείς να στηριχτείς πάνω τους. Η Rel δεν μπορείς να στηριχτείς πάνω τους για το engage, λόγω draft, επειδή δεν μπορεί να κάνει engage πάνω στο draft. Και είσαι σε μια φάση όπου πάλι κάνεις το σταυρό σου και το νούμερο ένα play σου είναι να σκυλάρεις. Αλλά οι αντίπαλοι παίζουν καλό μάκρο. Οκ, δεν παίζουν καθόλου κακό μάκρο. Είναι στο top, μπορούν να πάρουν και αυτή tower. Ο Broken Blade απαιτεί το tier 2, αλλά δεν θα το πάρει. Ο Veigar μόλις πήρε solo tower. Oh my god, 16 HP. Ο Θεός είναι μαζί μας, bro, το έριξε. Κατέβηκε ο Θεός. Πού πάει, τρολάρει. Δεν πρόλαβε να το φλασάρει. Τον Rakan! Χαλό, πού είναι το tap? Δεν απάντησαν, δεν ξέρω ποιος ήταν, το σκοτώσαμε όλα καλά. Όλα καλά, το πήραμε το kill, it's fine. Δεν ήταν κανείς στο τηλέφωνο. Ουφ, ο Knight έκανε flash TP. Ο Rakan χάλασε heal. Αλλά ήταν ok, πήραμε το tower. Νομίζω ότι εδώ πέρα γυρνάμε λίγο στο παιχνίδι. Κακό play από τον Knight. Τους έβαλε όλους σε μια φάση που έπρεπε να τον σώσουν με το TP που έκανε. Ok, επειδή μπήκε τόσο deep. Κάπως έτσι είναι φως. On, γιατί γελάς ρε φίλε, πες μου τι ήταν αστείο από αυτό. Wait. Η διαφορά στο gold ανέβηκε. Είναι dead. Ο Caps είναι dead. Λοιπόν, Skewmont. Κάναμε τίποτα φίλε, γιατί πήραμε τράντους. Εδώ. Nox στο jungle. Οκ. Nautilus στο support. Να το τρέχει έτσι λίγο πιο ευθεία ο Λάμπρος. Σκέψου τον Nox μαζί με το TF να παίζανε ουλτάκια στα side και να μην πήγαινε μόνο ένας TF χωρίς damage, να ήταν και ένας Nox φορτωμένος. I don't see the way in which G2 do get enough money onto this Olaf for them to really function as they envisioned, you know, when they drafted into this game. I think the scary thing is you mentioned it before, right? You can run through the baby cage, you can see the angle, you can get a lot of work done, but if you don't have the health, ο Veigar πάει Cosmic για να πάρει movement speed. And Knight is so accelerated in this game. Both stacking items completely online. Maybe Cosmic Drive is next. Not sure where he's going to go with the Aether Wisp, but he's going to do a ton of work in these fights. And now, damage there. Broken Blade holding on. Τον έσωσε. Doesn't want to immediately ulti, but does cost Caps his to try and support, as well as the Ghost. Ο Veigar δεν έχει flash, αλλά έχει exhaust στα καρισμένο από το Phages και Seraphs. Που είναι μπόλικο effective HP. Oh, Base 1. Ulti. Ωραία. Τον ρουφάμε και δεν έχει resistance. Αν πάρουμε το kill είναι δυνατό. Γιάι! Στόχευε εμένα. Χάσαμε το shutdown, παιδιά. Ο Base 1 έχει shutdown, right? Ο Base 1 έχει shutdown, right? Όχι ρε φίλε. Ήτανε καλό kill εδώ αυτό. But with Base 1 out, there should be a Drake for G2, and this gives them a new lease on life. This buys them so much more time to get their items. BLG still posturing. Ωραία, συν 5 λεπτά στο timer. Οκ. Συν 5 λεπτά, συν 2 stacks, συν ένα cleanse. Τα αγοράζουμε αυτά. Η Σένα μου, γιατί δεν παίρνει τα stacks στο δράκο, ρε φίλε. Θα τρελαθώ. Η Σένα γιατί δεν παίρνει τα stacks στο δράκο. 1, 2, 3. 3. It's fine, το πήραν το δράκο. Okay, και βγαίνουν τα rapid fire cannons, αλλά πάλι μας πιάνουν στον ύπνο.
Ο Trundle μου ακόμα δεν έχει κάνει reset. Bro, το παίζουν πολύ ωραία το map. Δείτε εδώ, βρήκανε το move. Λένε, όχι, αυτοί resetάρουνε. Πάμε να τον burstάρουμε λοιπόν. They gave him a whooping. Oh yeah, you're right. You're right. They gave him a whooping and sent him back to base. That's the one. Killing him might have meant that Otacon didn't go down, but unfortunately they didn't quite finish the job. All right, well, Onsama on mid wave. Το πήρε, τρόμαξε για λίγο. Naka, Poppy in instantly. I don't think Caps' ult is enough. Onsama flashing, trying to run. A little bit of healing as Beishwan continues to chase. Το ότι ζει είναι θαύμα. But that's the flash down for Onsama. Big cooldown. Αλλά και όντως το flash. Και το επόμενο fight φέρεται πάρα πολύ μαύρο, ρε φίλε. Μαύρα τα βλέπω όλα και γκρι. Έκανε ignite τον Δράκο. Δεν νομίζω. Ποιος έκανε ignite τον Δράκο? But G2 have to hold on to perfect levels of focus the entire time. And yeah, little things that you take for granted, like, am I 1 or 2 steps too far forward on the mid wave? In a game with this much pressure, it's easy to see how that can slip the mind of a player. Yeah, gonna have to be very careful with. Ωραία, κάνει, μήπως τον έκανε smite. Does have a bit of extra HP because he went for the Black Cleaver style build here. Also, of course, remember we are building towards like the Olaf, so it's trying to shred armor for Olaf. Ωραία, ένα rapid έτοιμο. Δεύτερο rapid ξεκινάει, αλλά ακόμα δεν έχουμε damage. Yeah, that's even cooler. That's even cooler than the Dead Man's option. Speed up the team. Those utility buys for Veigar. Σουρέλιας. Συν 2.34, συν 2.36 AP ο Veigar. Οπότε η αριθμή του είναι αρκετά υψηλή. Okay, έχει βγάλει αρκετά stats και μπορεί να παίξει το game. Πρέπει όμως να του κόψουμε τη φόρα και να του κόψουμε και το λαιμό. Δείτε shutdowns, παιδιά. Όλο το top side της BLG έχει shutdowns. Κάθε φορά που ανταλλάζουμε ένας για έναν, η G2 κερδίζει. Τα shutdowns δεν είναι καν μικρά. Είναι μεγάλα shutdowns. Ένα fight και το game είναι even. Ο Rakan έχει engage και είναι clean. Μπορεί να φύγει μακριά ο Skew, αλλά όχι και ο Hansama που δεν έχει το δικό του flash από πριν. Εδώ βρήκε τρομερή γωνία για να μπορέσει να παίξει εκεί. Λάμπρο, τι έγινε? Λάμπρο, τι έγινε? What are we doing? Μίλα μου. Τι κάνει ο Σκρούμον? Όμορφο kill, πανεύκολο kill κιόλας. Για την ομάδα των BLG. Τι νομίζετε θα σκοτώσουμε? Αφού ο Bean είναι ο Faker, ρε φίλε. Είναι ο θεός του game. 3-0. Fuck us. Fuck me. Fuck. No. The death stance not available. He gets burned down before they could get their counter kill on the bin, so that is going to be Baron. The teleport already out to the bomb side. G2 say fine, that Baron is yours. Trundle Caps goes. Έχει προοπτικές, δε φίλε. Υπάρχει λόγος, αλλά όχι με αυτό το draft. Όχι Trundle με αυτό το draft. Όχι Trundle με τη F1. Όχι. Όχι. It feels like the writing is on the wall. G2. Μας γέμισαν ελπίδες στο πρώτο series, στο πρώτο game. Παιδιά, αύριο θα έχουμε G2 vs GAM, αλλά ξεκινάει 3 το πρωί. Θα ανοίξω stream 3 το πρωί. Θα είστε? I mean, it's kind of crazy. We mentioned at the end of the first game, but this series in play-ins has 3 previous MSI champions in it. Yeah. Very star-studded. Και ναι και όχι. Και θέλω και δεν θέλω. Άρα η BLG 3-0 την GAM, 3-0 την G2 και παίζει G2 vs GAM. I don't know.
They hold on Okay, in this game I 3. don't know. It's a long road to win this series. Even to win this game or this next fight. Rapid fire cannon there for Caps. Can maybe fish for those picks, but Beishuan grabs third Drake completely uncontested. BLG pushing mid, pushing bot. Lockdown there. Cage laid out. Been going for the stun. Ulti's onto Broken Blade. Βλέπεις, ακόμα και με ulti Trundle, δεν γυρνάμε να σκοτώσουμε τον Bean. Όχι απλά δεν γυρνάμε, δεν έχουμε damage, απλά μας σκοτώνουν εμάς, έρχεται μέσα ο Caps, πέφτει πάνω στο κλουβί και μετά γυρνάνε πάνω του. Το Zonias μόνο καθυστερεί, ρε φίλε, το αναπόφευκτο. Όπου είναι ο θάνατος, όπου είναι το τέλος της ζωής, το τέλος του game, το τέλος του series. Ήμασταν τόσο κοντά για ένα win, ρε φίλε, ένα χαμόγελο. Και στο τέλος, πάλι στεναχωρημένοι θα πάμε για ύπνο. Παραλίγο έλκει να πεθάνει, εγώ αυτό το λέω win. Double inhib, μπαίνουνε μέσα. Ένα ακόμα push, παιδιά. Ένα ακόμα push. Και μιλάμε για τον χαιρετισμό. A matter of time. I think BLG leaving no doubt this time around. No, and it more than anything feels like they want to savor the moment. Yeah. You go sit. Ωραία, άρα η BLG σαν τέταρτη στα tier list βγάζει νόημα. Okay, δεν περιμένουμε κάτι άλλο. Αλλά αυτό είναι πολύ ωραίο ψυχολογικό boost. Ναι, παίζει πολύ πιο εύκολα παιχνίδια. Σωστό. Ο Knight έχει τα πάντα. Αλλά είναι ψυχολογικό boost για αυτούς. Oh, what? Ο Elk απλά πέταξε. Okay, ο Elk κυριολεκτικά απλά πέταξε. Χάρασε το μικρό του Zonias. Δεν θα στείλεις ποια είναι η Al. Ρε φίλε, οι G2 πραγματικά παίρνουνε combos που θα έπαιζε η Genji. Δεν ξέρω. Είναι true combos που θα ήθελα να παίξει Genji. Αλλά είναι πολύ δύσκολο αυτά τα combos. Δεν είναι εύκολα. Δεν είναι πατάω ρο και κερδίζω. Θέλει πολύ καλό μάκρο. Θέλει το movements άρρωστα. Θέλει να παίζεις καλύτερα τον αντίπαλο. Τους δίνω respect όμως. Πρώτο game ήταν καλό. Δεύτερο game ήταν καλό. Τρίτο game χάσαμε λίγο την μπάλα. Where you see your castle is just crumbling around you slowly, and there just are not any straightforward counterpunches or opportunities for G2. You're praying for a mistake and a misstep. You are literally praying. You are, and the thing is, BLG are a team that have made mistakes, but we saw them temper that aggression. Back, reset. They know. Εδώ παιδιά, στις 9 το πρωί, κάπου εκεί, θα ανοίξω VOD. Μέχρι τις 3-4. Δεν ξέρω αύριο αν ανοίξω το μεσημέρι. Νομίζω πως όχι. Θα αφήσω VOD για να δείτε τα παιχνίδια το πρωί. Και μετά θα πάω να πέσω για ύπνο και να κάνω καμιά δουλειά. Για να φτιάξω πρόγραμμα. Θέλουμε να φτιάξουμε πρόγραμμα ώστε στο main event, επειδή κάθε game θα είναι banger, κάθε game θα είναι τεράστιο, να έχουμε, ρε φίλε, ενέργεια να το δείξουμε. Με στεναχώρησες. Γιατί, ρε φίλε, τι έκανα? Αβατάριους, αφάς μια φάπα. Που μου μίλαγε στο πρωί. Όσοι βλέπετε αυτό το game στις 3:30 το πρωί, 3:30 το μεσημέρι, συγγνώμη, ελπίζω να είστε καλά. Shout out στα μεσημεριανά boys. Το bracket πώς θα είναι? Best of 5, double elimination. Top 8, συνταρισμένοι. Best of 5, double elimination. Βάζω με σεν του, ρε, φύγε από τον ακουφάθο πάλι. Δεν μπορώ να τον ακούω κάθε μέρα. Η G2 παίζει αύριο, παιδιά. Η G2 παίζει αύριο εναντίον της GAM 3 το πρωί. 3 το πρωί.
Θα ήταν καλύτερα να ήταν 2, θα ήταν perfect να ήταν 1, αλλά είναι 3 και παίζει versus τις GAM. And it's probably what's going on in the comms. At least you hope so, because the alternative is probably not a lot. Don't worry about the enemy scaling. Αν τον άλλο μήνα, όχι, 30 του μηνός. Okay, teleports come here. Bin in the bottom river. He's going to go for it. On the side. Bin looking for the flank. Baby Σήμερα τον άκουσα Spicy, καστράμε μαζί HLL. GG! Good try, καλή προσπάθεια πραγματικά. Τους πίεσαν όσο μπορούσαν, ρε φίλε. Το πρώτο game ήταν αυτό που θα θυμάσαι για αυτό το series, αλλά δεν είσαι εκτός. Οκ, έχεις μία GAM μπροστά σου, μία GAM όπου μπορείς και να χτυπήσεις. Παπ! Godlike wasn't enough. For a player like Knight, he had to go legendary. Bin continues the push. Σήμερα είναι 29. Skewmon does what he can. It's a last desperate hold to clear the Yo, way, shut the but it fuck. will not be enough. Δεν θα πεθάνει ο Bin, έχει και GA. Certainly unafraid of Trundle. Bro, δεν θα χάσει ούτε το GA. Just to go for another kill. Sorry, low energy last game, αλλά δεν πειράζει. Μερικές φορές αυτά συμβαίνουν. Οι BLs ήταν πάρα πολύ καλοί, οι BLG ήταν πάρα πολύ clean και για αυτό το λόγο οι BLG... Wait. Και για αυτό το λόγο οι BLG θα φύγουν νικητές από εδώ με το 3 ολόκληρο 0. Οκ, 3-0 μπόγκα.